Φίλοι και φίλες, αγαπητοί μου, μίλησα με τους αληθινούς δασκάλους της ανθρωπότητας που δημιουργούσαν τον εαυτόν τους, που έγραφαν και σμήλευαν μόνοι τους τον εαυτόν τους. Αναποδογύριζαν ολόκληρη τη γη με την παρουσία τους και μόνον, ενώ οι άλλοι έβλεπαν και άκουγαν μέσα από αυτούς όλα τα χρώματα, όλα τα σχήματα, όλα τα ποίηματα και όλες τις μουσικές του κόσμου. Όταν έναν όν δημιουργεί τον εαυτόν του, συνθέτει τον εαυτόν του όπως ένα μουσικό αριστούργημα, προσφέρει πολύ περισσότερα στην ανθρωπότητα από ότι όλες οι βιβλιοθήκες, όλα τα μουσεία και όλα τα αριστουργήματα της τέχνης, γιατί όλα αυτά είναι νεκρά, ενώ εκείνος είναι ζωντανός. Σας ευχαριστώ.